Για τη σημερινή εορτή του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου δύο λόγια. Πρέπει πάντοτε να δείχνουμε ότι οι πατέρες ήταν σύμφωνοι μεταξύ τους. Δηλαδή, ανάλογα με την εποχή που ευρίσκοντο, ο κάθε ένας επολεμούσε την αίρεση της εποχής του. Ο Άγιος Γρηγόριος, ο Θεολόγος σήμερα που εορτάζουμε, επολέμησε την αίρεση του αριανισμού. Αυτή ήταν τότε στην εποχή του. Σήμερα είναι η αίρεση του οικουμενισμού. Ο κάθε πατέρας λοιπόν που βρίσκεται στην εποχή του έκανε την ομολογία της πίστεώς του και διώχθηκε για αυτή την ομολογία και μαρτύρησε για αυτή την ομολογία και τον έχουμε ως Άγιο επειδή αντιστάθηκε στην αίρεση που είναι το βασικότερο γνώρισμα ενός Αγίου εν καιρό αιρέσεως. Τα άλλα όλα όταν κάνει άσκηση, όταν κάνει νηστεία, αγρυπνίες, προσευχές κλπ. Εν καιρό αιρέσεως είναι δεύτερα, τρίτα, τέταρτα και όταν λείπει το πρώτο η ομολογία της πίστεως εν καιρό αιρέσεως και τα άλλα χάνουν την αξία τους. Είναι σαν να συμφωνεί με τους αιρετικούς. Γι' αυτό σας είπα ότι από εδώ και στο εξής, επειδή έχουμε περίοδο αιρέσεως και μεγάλης αιρέσεως και αιρέσεως των εσχάτων χρόνων, τους Αγίους θα τους αναζητούμε εκεί που υπάρχει η αποτύχηση από την αίρεση, που υπάρχει η διάσταση, η απόσταση, ο διαχωρισμός από τους αιρετικούς. Εκεί θα αναζητούμε τους Αγίους, όχι μέσα στους αιρετικούς. Έτσι, γιατί οι οικουμενιστές τώρα θα μας παρουσιάσουν και Αγίους σύγχρονους, φρέσκους Αγίους, τώρα πολλούς Αγίους, για να μας πούνε να η Εκκλησία έχει Αγίους. Είναι ζωντανή η Εκκλησία γιατί έχει Αγίους. Και θα παρουσιάσουν και κάποια θαύματα και κάποια αυτά πράγματα, θα τους προωθήσουν αυτά τα μέσα ενημερώσεως, οι εκκλησιαστικές εφημερίδες, τα περιοδικά, όλα αυτά, για να μας αποδείξουν ότι εν καιρό αιρέσεως υπάρχει και αυτός ο δρόμος, να τα πάμε καλά με τους αιρετικούς και να είμαστε και Άγιοι. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, λοιπόν, αδελφοί μου, να σας πω δύο λόγια από τον Άγιο Γρηγόριο το Θεολόγο, εις τιμήν του και για να δείξουμε τη συμφωνία των Αγίων Πατέρων, γιατί λένε πολλοί ότι ο Άγιος Θεόδοσος του Δίτης ήταν ένας μοναδικός, ας πούμε, που ο οποίος ήταν ακραίος, εξτρεμιστής κλπ, υπερβολικός, ας πούμε, στην εποχή του, που έκανε κάποιες επαναστάσεις χωρίς να είναι τόσο αναγκαίες κλπ, ενώ δεν θα έπρεπε να τις κάνει. Όλοι οι πατέρες λοιπόν είναι σύμφωνοι εν καιρό αιρέσεως να πολεμούν πρώτα απ' όλα την αίρεση και τους αιρετικούς, να απομακρύνονται εκκλησιαστικά από τους αιρετικούς. Και αυτό το ονομάζουμε αποτύχηση. Αποτυχίζουμε, απομακρύνουμε από το σάπιο αυτό μέρος, το οποίο δεν θεωρείται πλέον εκκλησία, γιατί είναι αιρετικό. Έλεγε λοιπόν ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος σε ένα λόγο του προς τους Αριανούς. Έχουσι ούτι τους οίκους, ημείς των ένικων. Οι χριστιανοί Ορθόδοξοι είναι διωγμένοι από τις εκκλησίες. Αυτοί, λέει, οι αιρετικοί έχουν τους ναούς, τους οίκους. Εμείς έχουμε τον ένικο. Οι ναοί ήταν άδεια από τη χάρη του Θεού. Αυτοί που ήταν διωγμένοι λοιπόν από την αίρεση, από τους αιρετικούς ήταν διωγμένοι, κυνηγημένοι οι Ορθόδοξοι, έχουν τον ένικο. Ο ένικος είναι ο Θεός, λοιπόν. Αυτοί που είναι αποτυχισμένοι από την αίρεση, εμείς ούτε έχουσι τους οίκους, οι αιρετικοί, εμείς τον ένικο. Ούτε τους ναούς, έτσι, τους ναούς, οι ναοί όλοι, έτσι. Αυτοί έχουν, λέει, τους ναούς, αυτοί, οι αιρετικοί. Εμείς τον Θεό. Δεν σημαίνει ότι στο ναό όταν υπάρχει αίρεση είναι και ο Θεός, είναι και τα μυστήρια έγκυρα, όλα αυτά τα πράγματα, έτσι. Δεν σημαίνει αυτό το πράγμα. Αυτοί λέγουν τους ναούς, ξεχωρίζει τον εαυτό του από τους αιρετικούς. Γι' αυτό είναι και Άγιος. Έκανε την ομολογία της πίστεώς του και διώχθηκε για αυτή. Αυτοί έχουν τους ναούς, οι Αριανοί, εμείς έχουμε τον Θεόν. Και τον ναή Θεού γενέστε ζώντος και ζώντες, ιερία έμψυχα, ολοκαυτώματα λογικά, θύματα τέλεια, θεοί διατριάδος προσκυνουμένης. Δηλαδή αυτοί έχουν τους ναούς, εμείς έχουμε τον Θεό και το να γίνουμε θεοί κατά χάριν. Έτσι, να γίνουμε θεοί, να θεωθούμε. Λοιπόν, θα θεωθούμε δια της Ορθοδόξου πίστεως πρώτα και μετά δι' όλων των άλλων των μέσων, πολεμώντας τα πάθη μας με την άσκηση, να γίνουμε ταπεινοί, να γίνουμε πράοι και λοιπά και όλα αυτά τα πράγματα. Μετά είναι σε καιρό αιρέσεως. Έτσι, να γίνουμε λοιπόν ναοί Θεού ζώντος. Ούτι δήμους, εμείς αγγέλους. Αυτοί έχουν κόσμο, πολλοί, έτσι, έχουν κόσμο, είναι το πλήθος. Βλέπετε, οι αιρετικοί συνήθως είναι και πολλοί, έχουν και την πολιτική εξουσία με το μέρος τους, την πολιτική εξουσία, και έχουν με το μέρος τους δήμους, δηλαδή την εξουσία, την πολιτική εξουσία.
Εμείς έχουμε λέει τους αγγέλους μαζί μας. Ούτε θράσος. Αυτοί έχουν θράσος οι αιρετικοί. Πίστην ημείς. Εμείς λέει με την πίστη την Ορθόδοξη βασίζουμε και αυτοί με το θράσος, έτσι, γιατί οι αιρετικοί πάντοτε έχουν και το θράσος, δηλαδή η εξουσία τους δίνει μια δύναμη κοσμική, όπως τώρα οι οικουμενιστές, και βγάζουν και νόμους ακόμη για τους αποτυχισμένους, για τις εκκλησίες που είναι των αποτυχισμένων, για τους ιερείς που δεν τους κάνουν υπακοή και δεν τους προσκυνάνε κλπ. Βγάζουν και έχουν θράσος. Θράσος λέει ο Άγιος Γρηγόρης ο Θεολόγος. Εμείς έχουμε λέει πίστη, ορθόδοξη πίστη. Και σε κάποια άλλη ομιλία του λέει το εξής ο Άγιος Γρηγόρης ο Θεολόγος. Κρήτον επενετός πόλεμος ειρήνης χωριζούσης Θεού. Είναι καλύτερα λέει και επενείται ο πόλεμος που λέμε να είμαστε ήσυχοι πράγοι, να κάνουμε υπακοή. Κρήτον επενετός πόλεμος ειρήνης χωριζούσης Θεού. Από μια ειρήνη έτσι ψεύτικη ειρήνη που σε χωρίζει από το Θεό. Λέει ότι οι πατέρες πολλές φορές που δίδασκαν την ειρήνη, ο Θεός της ειρήνης και της αγάπης και λοιπά, της ταπεινώσεως, είναι ο πόλεμος, λέει πολλές φορές, όταν πολεμείται η πίστη. Σήμερα λοιπόν που διώκεται η πίστη είναι κρήτον, επενετός, ο πόλεμος εναντίον της αιρέσεως, ειρήνης χωριζούσης Θεού, να κάνουμε υπακοή δεσποτάδες, δηλαδή να έχουμε ειρήνη μεταξύ τους, αλλά να χωριστούμε από το Θεό δια της αιρέσεως. Να τους προσκυνήσουμε, να τους ακολουθήσουμε και λοιπά, να έχουμε ειρήνη με αυτούς που πολεμούν την πίστη δια της αιρέσεως του οικουμενισμού, της αιρέσεως των εσχάτων χρόνων. Είναι η αίρεση των εσχάτων χρόνων, η οποία θα μας χωρίσει από το Θεό, αν έχουμε ειρήνη με τους αιρετικούς, με τους οικουμενιστές. Κρήτον, επενετός, πόλεμος, ειρήνης χωριζούσης Θεού. Απλά πράγματα λένε οι Άγιοι, βλέπετε, και διδάσκουν τον πόλεμο εν καιρό αιρέσεως και όχι την ειρήνη. Με τους αιρετικούς, έτσι, με τους αιρετικούς. Και κάπου και σε κάποια άλλη ομιλία του λέει περίπου τα ίδια πάλι με άλλα λόγια. Χρήσον γαρ εμπαθούς ομονίας ή υπέρ ευσεβίας διάστασης. Είναι καλύτερα λέει, είναι καλύτερα από μια εμπαθή ομόνοια. Εμπαθή ομόνοια. Βλέπετε οι παπάδες μας σήμερα που παίρνουν το μισθό τους, αυτά έχουν μια ομόνοια, κάνουν υπακοή, προσκυνάνε δεσποτάδες. Είναι εμπαθής αυτή η ομόνοια, έτσι να κάνει υπακοή. Κρίσον λέει, εμπαθούς ομονίας υπέρ ευσεβίας διάστασης. Χάρη της ευσεβίας λέει η διάστασης. Έτσι, η διάστασης. Ο χωρισμός λοιπόν από τους αιρετικούς. Το πρώτο που κοιτούσαν οι πατέρες όταν υπήρχε αίρεση ήταν να φύγουν μακριά από την αίρεση και από τους αιρετικούς. Από τους φορείς της αιρέσεως. Αυτά διδάσκουν οι Άγιοι. Δεν τα διδάσκει μόνο ο Άγιος Θεόδωρος Στουδής, τον οποίο μελετούμε, έτσι, γιατί είπαμε τα 1200 χρόνια από την κοίμησή του κλπ. Ο Άγιος Γρηγόρης ο Θεολόγος, λοιπόν, να πούμε και κάποια ακόμα πράγματα εις τιμήν του Αγίου που είναι η μνήμη του σήμερα, από αυτά που θυμόμαστε από τη μνήμη μας. Όταν πήγε στην Κωνσταντινούπολη, τον εκάλεσαν εκεί οι λίγοι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, είχε γίνει αριανική η Κωνσταντινούπολη. Ο Πατριάρχης Αριανός, η εξουσία μαζί του ήταν αριανική και η πολιτική εξουσία. Τα είχαν βρει μεταξύ τους γιατί πάντοτε οι αιρετικοί στηρίζονται στην πολιτική εξουσία για να αποκτήσουν δύναμη και ισχύ και θράσος, όπως λέει ο Άγιος, έτσι. Όταν πήγε λοιπόν στην Κωνσταντινούπολη ήταν λίγοι οι Ορθόδοξοι, τον καλέσανε να πάει, τον προσκαλέσανε να πάει. Και ήταν και προτροπή του Μεγάλου Βασιλείου αυτό, που οι Άγιοι ζούσαν πολύ Άγιοι τότε στην εποχή εκείνη της αιρέσεως, μεγάλης αιρέσεως. Και προτροπή να πάει να σώσει την Κωνσταντινούπολη από την αίρεση του αριανισμού. Βρήκε λοιπόν λίγους χριστιανούς Ορθοδόξους και τους είχαν παραχωρήσει μια μικρή εκκλησούλα της Αγίας Αναστασίας, λίγο έξω από την πόλη, λίγο στα περίχωρα, θα λέγαμε, στα προάστια της πόλεως. Είχαν μια εκκλησία οι χριστιανοί. Και αυτός τώρα ένας ασκητής πήγε εκεί πέρα στην Κωνσταντινούπολη, έτσι. Οι Αριανοί στην αρχή δεν δώσαν σημασία. Τώρα ήρθε και ένας καλόγερος να κάνει εκεί τον αρχηγό στους Ορθοδόξους, στους χριστιανούς, τους άλλους, αυτούς που δεν μας προσκυνούν εμάς, έτσι. Όταν άρχισε τις ομιλίες του για την Αγία Τριάδα και όλα αυτά τα πράγματα, το ομοούσιο και όλα αυτά που δίδασκαν, τότε κατάλαβαν ότι δεν είχε έρθει ένας απλός καλόγερος ή ένας ταπεινός επίσκοπος, αλλά είχε έρθει ένας αρχηγός για να πρωτοστατήσει εναντίον της αιρέσεως. Και σε λίγο καιρό
έκανε όλη με τις ομιλίες του, με τα αυτά, τη θεολογία του, έτσι, τη θεολογία του. Έκανε όλη την Κωνσταντινούπολη ορθόδοξη. Από αιρετική, από αρανή σε λίγο καιρό, την έκανε όλη την Κωνσταντινούπολη ορθόδοξη. Και λέει λοιπόν στο συντακτήριο λόγο του, συντακτήριος λόγος είναι ο λόγος που έβγαλε στην δεύτερη Οικουμενική Σύνοδο, όταν αποχωρούσε, όταν παραιτείται από Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως. Έγιναν κάποιες διαφωνίες, κάποιες διαμάχες, ότι λείπαμε εμείς οι επίσκοποι και πήρατε αποφάσεις, ήρθανε πιο αργότερα. Ξέρετε, τότε με τα μέσα συγκοινωνίας και όλα αυτά, αργήσανε κάποιοι να έρθουν και παρεξηγηθήκαν που είχε προχωρήσει η Σύνοδος κλπ. Πήρε την ευθύνη λοιπόν ο Άγιος και λέει: εγώ να παραιτηθώ. Στο συντακτήριο λόγο του, στο λόγο αυτόν, τον αποχαιρετιστήριο θα λέγαμε λόγο του, έτσι λέει λοιπόν, όταν ήρθα, λέει, στην πόλη εδώ, λέει, στην Κωνσταντινούπολη, την ευρήκα, λέει, ανεπίσκοπη. Είχε αιρετικό επίσκοπο Πατριάρχη, αλλά ήταν ανεπίσκοπη. Ήτανε κενή από επίσκοπο, γιατί είχε αιρετικό επίσκοπο. Και τα πρόβατα, λέει, τα βρήκα, λέει, σαν να ήτανε στο βουνό, λέει, έτσι από εδώ και από εκεί να περιφέρονται, χωρίς ποιμένα και χωρίς να έχουν μια συνοχή, μια κάπου έτσι, μια σύμπνοια, σαν να είναι ένα κοπάδι. Ήτανε, λέει, ίχνος πίμνης. Δεν ήταν πίμνη αυτή, ήταν ένα ίχνος πίμνης. Έτσι αναφέρει, ίχνος πίμνης. Δηλαδή ένα κοπάδι διαλυμένο, λέει. Τη βρήκα, έτσι ξεκινάει το συντακτήριο λόγο του, τη βρήκα, λέει, ανεπίσκοπο την πόλη και το πίμνιο, λέει, διασκορπισμένο, λέει, και να κοιτάει ο καθένας, λέει, πώς θα κερδίσει τη σωτηρία του μόνος του. Εν καιρό αιρέσεως, βλέπετε, δεν έχουμε σύνταξη και λοιπά, όλα αυτά τα πράγματα, επισκόπους, συνόδους και όλα αυτά. Ο καθένας λοιπόν προσπαθεί, όπως είναι, φεύγεις από το πλοίο που πάει προς Δυσμάς, προς το διάβολο, φεύγεις από το πλοίο αυτό και πιάνεις μια σανίδα, ένα σωσίβιο, άλλο τη βρει, μέσα στο πέραγο να πάω κατά Ανατολάς. Εκεί που θέλει ο Θεός. Έτσι βρήκε, λέει, ήτανε ίχνος πίμνης, δεν ήταν πίμνη, λέει αυτή. Και την έκανε Ορθόδοξη και μετά παραιτήθηκε από αυτή την Κωνσταντινούπολη που την είχε κάνει Ορθόδοξη, χάρη κάποιων επισκόπων που διαφωνήσαν μέσα στη Σύνοδο κλπ. Είναι άλλο θέμα αυτό. Έτσι. Αυτά λοιπόν για τον Άγιο το Μέγα αυτόν Θεολόγο, τον Άγιο Γρηγόριο το Θεολόγο, εις τιμήν του, έτσι, και για να δείξουμε ότι οι πατέρες, έτσι μιλάμε τώρα για τον Άγιο Θεόδωρο το Στουδίτη, οι πατέρες ήταν σύμφωνοι όλοι, γιατί θα μας πούνε κάποιοι ότι ναι, ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης στην εποχή του έκανε κάποια πράγματα που μπορεί να ήταν και κατηγορημένα, πολέμησε και Αγίους Πατριάρχες κλπ. Και εμείς σήμερα με τη δικαιολογία αυτή δεν πολεμάμε τους αιρετικούς Πατριάρχες. Ο Άγιος πολέμησε και τους Αγίους ακόμη, δηλαδή πολέμησε. Πήγε αντίθετα, τήρησε την ακρίβεια στην πίστη, ενώ οι Πατριάρχες οι Άγιοι τηρούσαν την οικονομία. Για κάποιο σκοπό που είχαν, Άγιο σκοπό. Και αυτό τηρήσε την ακρίβεια, γιατί λέει, η ακρίβεια μας σώζει. Η οικονομία πολλές φορές γίνεται σπατάλη της οικονομίας και δεν μας οδηγεί πάντοτε στη σωτηρία. Άμα δεν επανέλθουμε πάλι στην ακρίβεια. Η ακρίβεια είναι η ασφαλής οδός της σωτηρίας. Έτσι διδάσκει ο Άγιος, όταν φτάσουμε στη διδασκαλία του, έτσι. Για να έρθουμε λοιπόν στον Άγιο Θεόδωρο το Στουδίτη και να πούμε κάποια πράγματα από τον Άγιο, επειδή είχαμε ξεκινήσει από το βίο του, έτσι, από το βίο του και θέλω να φτάσουμε σιγά σιγά στην πρώτη επανάσταση που έκανε εναντίον της Μιχιανικής αιρέσεως και διώχθηκε για αυτή την επανάσταση, έτσι, ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης διώχθηκε για αυτή την επανάσταση που έκανε όταν έγινε η παράβαση μιας ευαγγελικής εντολής του ενός και νομίμου γάμου και άρχισαν πλέον να παντρεύονται και να χωρίζουν τις γυναίκες τους, οι μεγιστάνες και οι άλλοι πλούσιοι κλπ. Και λέγανε λοιπόν ότι η Εκκλησία ευλόγησε το γάμο του αυτοκράτορος, αλλά και εμάς έχουμε και εμείς το δικαίωμα, αυτόν ευλόγησε αυτό το γάμο, θα ευλογήσει και τους δικούς μας γάμους. Έκανε λοιπόν αυτή την επανάσταση, να φτάσουμε σε αυτό το σημείο και πρέπει να πούμε λίγα πράγματα πριν και λέμε πάντα κάποια πράγματα, αδερφοί μου, που μας είναι και χρήσιμα στην πνευματική μας ζωή. Δεν έχει αξία μεγάλη το να πούμε κάποια πράγματα απλώς ιστορικά ή βιογραφικά από το βίο του Αγίου, χωρίς να έχουμε κι εμείς μια ωφέλεια και να πούμε αυτά έγιναν σε κάποια άλλη εποχή. Ό,τι έγινε στην εποχή του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου, του Αγίου Θεοδόρου του Στουδίτου, των αντιπαπικών Αγίων, του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, του Μεγάλου Φωτίου κλπ. Ό,τι μπορεί πάλι να γίνει και σήμερα, κατά το παράδειγμα των Αγίων και κατά αναλογία της εποχής που βρισκόμαστε σήμερα. Κατά αναλογία. Όλα αυτά έχουν μια αναλογία. Έτσι, έχουν μια αναλογία. Ήτανε τότε λοιπόν ο Άγιος Θεόδωρος πριν έρθουν στη μονή του Στουδίου, που ήταν λίγο κοντά στα τείχη, μέσα από τα τείχη της Κωνσταντινούπολης η μονή του Στουδίου,
ήρθαν εκεί οι πατέρες λόγω των πειρατών, λόγω των επιδρομών των βαρβάρων εκεί στη Μικρά Ασία κλπ. Ήταν στη μονή καταρχάς του Σακουδίωνος, ένα κτήμα που του παραχώρησαν οι δικοί του Αγίου Θεοδόρου για να κάνουν μοναστήρι. Και λέει ο βιογράφος του, οι βιογράφοι του λένε λοιπόν για τον Άγιο Θεόδωρο ότι εκεί λέει διακρίθηκε ο Άγιος, έκανε πολλές ταπεινές εργασίες, εξυπηρετούσε, θυσιαζόταν για όλους τους άλλους αδελφούς του. Ήτανε πρώτος στη θυσία, στις ταπεινές εργασίες, να κουβαλάει λέει κοπριά, λέει για τα χωράφια, να κουβαλάει εκεί για να κτίζουν κλπ. Ήτανε πρώτος στις ταπεινές εργασίες, έτσι. Αυτό πόσο μεγάλο παράδειγμα μπορεί να είναι για εμάς τώρα, έτσι. Που καμιά φορά τις ταπεινές εργασίες τις αποφεύγουμε για να τις κάνουν κάποιοι άλλοι, όχι εμείς. Ό,τι πιο ταπεινή, εξευτελιστική εργασία υπήρχε και αυτός που ήταν πριν, ας πούμε, κάπως εκεί μέσα στην πόλη, μέσα στην Κωνσταντινούπολη και είχε, εν πάση περιπτώσει, κάπως δεν είχε σκληραγωγηθεί, να κουβαλάει τώρα πέτρες και να σκάβει και να φτώσει. Δηλαδή ήταν κάτι δύσκολο που το έκανε με μεγάλη ευχαρίστηση, όπως λένε οι βιογράφοι του. Επίσης ο Άγιος Πλάτων, ο πνευματικός του πατέρας, που ήταν και θείος του κατά σάρκα συγγενής του, ο Άγιος Πλάτων που έβλεπε το μεγάλο ζήλο του, του ανέθεσε να κτίσει και μία εκκλησία εκεί στη μονή του Σακουδίωνος, στο κτήμα αυτό στη Μικρά Ασία που υπήρχε εκεί. Να κτίσει και μία εκκλησία και την αφιέρωσαν στον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο. Η μονή του Στουδίου είχε σαν Άγιο τον Τίμιο Πρόδρομο, τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο, είχε προστάτη στο Καθολικό. Καθολικό λεγόταν η Κεντρική Εκκλησία, έτσι, η Κεντρική Εκκλησία. Η μονή λοιπόν του Σακουδίωνος είχε τον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο και ανέλαβε ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίος λοιπόν να την κτίσει, όχι μόνο του βέβαια, με πολλούς εργάτες, με πολλά αυτά και την έκανε λέει πάρα πολύ ωραία, όπως λένε οι βιογράφοι του, έκανε λέει ψηφιδωτά λέει στα δάπεδα. Τα ψηφιδωτά τότε ήταν κάτι, μια εργασία η οποία γινόταν με πολλή ευκολία, πολλοί τεχνίτες λοιπόν είχαν εκπαιδευτεί στα ψηφιδωτά και στις αγιογραφίες των ψηφιδωτών και στα δάπεδα τα ψηφιδωτά. Σήμερα από αυτή την εκκλησία του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου που έξαν στη μονή του Σακουδίωνος δεν υπάρχει κάτι που να μας θυμίζει αυτό το μεγαλείο που είχε κάποτε η εκκλησία αυτή του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου. Λένε οι βιογράφοι του λοιπόν και κάτι άλλο που μας είναι πολύ χρήσιμο. Λένε ότι πέρα από την άσκηση που έκανε, την εγκράτεια, τις νηστείες και όλα αυτά τα πράγματα που τα έκανε λέει αυτά τα πράγματα, έκανε λέει και κάποιες εργασίες κρυφές. Να μην φαίνεται στα μάτια των ανθρώπων. Γιατί εμείς πολλές φορές έτσι ό,τι κάνουμε θέλουμε να μας βλέπουν και οι άνθρωποι. Και όταν δεν μας βλέπουν οι άνθρωποι, συνήθως δεν κάνουμε τίποτα. Πνευματικό εννοώ, τίποτα πνευματικό. Και όταν μας βλέπουν οι άνθρωποι, είμαστε πρόθυμοι να κάνουμε μετάνοιες, να κάνουμε σταυρούς κλπ. Να δείχνουμε βλάβια, δάκρυα να έχουμε κλπ. Όλα αυτά έτσι. Ο Άγιος Θεόδωρος λοιπόν όσο μπορούσε έκανε και κάποιες κρυφές εργασίες. Και λένε λοιπόν οι βιογράφοι του ότι το έχουμε δει και σε άλλους Αγίους έτσι αυτό και το βλέπαμε και στους πατέρες. Όταν πηγαίναμε λοιπόν εκεί στον παπά Εφραίμ τον Ακιώτη, σε άλλους πατέρες, τον πατέρα Παΐσιο κλπ. Όταν πηγαίναμε εκεί λοιπόν και μας μίλαγαν οι πατέρες, είμαστε τότε νέοι μοναχοί έτσι, άπειροι νέοι μοναχοί και πηγαίναμε να ωφεληθούμε από τους γέροντες, αυτούς τους Αγίους γέροντες που είχαν από τότε φήμη Αγίων έτσι. Πολλές φορές μας λέγανε κάτι, μας πετάγανε μια κουβέντα έτσι που τους ξέφευγε ίσως εκεί που μας δίδασκαν ότι να κάτι αυτό είδα και εκείνο το πράγμα εκεί. Και εμείς σκαλίσαμε το γέροντα, πώς το είδες αυτό, τι ήταν αυτό, πώς έγινε αυτό το πράγμα, και δεν μας έλεγαν. Αποφεύγανε, τους εξέφυγε μια λέξη και τους σκαλίζαμε τους αυτούς, δηλαδή κρύβανε αυτό το καλό το οποίο τους χάρισε ο Θεός μια καλή έτσι, κατάσταση, μια οτιδήποτε στην προσευχή, να δούνε κάτι, να αισθανθούν κάτι, οτιδήποτε. Και αυτό το κρύβανε και όταν τους ξέφυγε κάτι λοιπόν, και τους σκαλίζαμε, εμείς δεν μας έλεγαν. Με πολλή δυσκολία τους παίρναμε κάποια πράγματα έτσι. Είχαν λοιπόν αυτό οι πατέρες σαν γραμμή, να κρύβουνε ό,τι καλό κάναν για να μην φαίνεται στα μάτια των ανθρώπων. Γιατί ό,τι είναι στα μάτια των ανθρώπων λέει εύκολα το κλέβουν οι ληστές, οι δαίμονες. Από τον έπαινο, από το αυτό, τη συζήτηση που θα κάνει να το δουν οι άνθρωποι κάτι έτσι. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο αυτό το πράγμα είναι μεγάλο παράδειγμα για μας. Να προσπαθούμε πάντοτε να έχουμε μια κρυφή εργασία που να μην την ξέρει κανένας.
να μην την ξέρουν οι άνθρωποι. Αυτή την εργασία δύσκολα την κλέβει ο διάβολος. Μπορεί πάλι να μας βάλει εγωισμό μέσα μας, ότι εγώ να κάνω κάτι καλό κλπ. Αλλά είναι αυτός ο εγωισμός μόνο, αυτή η κατάσταση μόνο, μήπως και εγώ εγωιστευτώ από μόνος μου, έτσι. Αν όμως τη δουν οι άνθρωποι και αρχίσουν οι έπαινοι και αυτά τα πράγματα και όλα αυτά τα πράγματα, σκορποχώρη μετά, ότι μαζέψαμε θα το χάσουμε, έτσι. Οι Άγιοι λοιπόν, είχε και ο Άγιος Θεόδωρος λοιπόν την προσευχή, λένε οι βιογράφοι του, έτσι, και την είχε κρυφή εργασία. Και έχουμε και άλλα παραδείγματα. Πολλές φορές πηγαίνανε στον Άγιο Αρσένιο, έτσι, στον Άγιο Αρσένιο πήγαινε ένας ασκητής από κάποιο άλλο κελάκι, λοιπόν, νύχτα εκεί και τον έβλεπε να στέκεται μετέωρος από την προσευχή, να είναι ψηλά από το έδαφος. Και μετά ο Άγιος, ας πούμε, που του έλεγε όταν ερχόταν, ας πούμε, αυτό, μήπως είδες κάτι, μήπως αυτό, για να του πει, να τον επιπλήξει, να μην πει σε κανέναν τίποτα κλπ. Να κρύψουνε αυτό το καλό που τους χάρισε ο Θεός, τη χάρη του Θεού να την κρύψουνε, για να μπορέσουν να τη διασώσουνε μέσα τους, να μπορεί κάτι να παραμείνει, κάτι να διασωθεί. Αυτό το πράγμα δεν το έχουμε εμείς σήμερα. Στην Εκκλησία λοιπόν, παραδείγματος χάρη, στην κοινή σύναξη των αδελφών, έτσι, ό,τι κάνουν οι άλλοι πρέπει να κάνουμε και εμείς. Να μην κάνουμε τίποτα διαφορετικό. Όλα τα διαφορετικά τα κάνουμε όταν είμαστε κατά μόνας. Όλα τα διαφορετικά που θέλουμε, μετάνοιες, δάκρυα, οτιδήποτε, ας πούμε, να κάνουμε αυτά, έτσι, να εκδηλώσουμε την αγάπη μας, όταν είμαστε μόνοι μας. Και όταν είμαστε λοιπόν μαζί με την άλλη, την αδελφότητα, το σώμα του Χριστού, έτσι, που μαζευόμαστε όλοι, γιατί είμαστε όλοι μια οικογένεια και αυτό δείχνουμε στην Εκκλησία, γι' αυτό έρχομαστε στην Εκκλησία, για να μεταλάβουμε τα Άγια Μυστήρια και για να δείξουμε ότι είμαστε όλοι αδελφοί μεταξύ μας, έτσι. Σώμα Χριστού, μέλη του σώματος του Χριστού, έτσι, μέλη εκ μέρους, κατά μέρος λοιπόν μέλη του σώματος του Χριστού, για να δείξουμε λοιπόν ότι είμαστε άγνωστοι μεταξύ μας και όμως είμαστε μέλη του ιδίου σώματος, πιο κοντά από αδελφοί, έτσι. Όταν είμαστε μέλη του ιδίου σώματος σημαίνει ότι είμαστε πιο κοντά από τον αδελφό μας, τον σαρκικό αδελφό μας. Αυτό θέλουμε να δείξουμε στην Εκκλησία. Εκεί λοιπόν στην Εκκλησία δεν κάνουμε τίποτα ιδιαίτερο από αυτό που κάνουν και οι άλλοι. Και όλα τα ιδιαίτερα που θέλουμε να κάνουμε, να δείξουμε την ευλάβεια προς τον Χριστό κλπ. Τα κάνουμε όταν είμαστε κατά μόνος. Αυτό μας διδάσκουν οι Άγιοι. Και σε πολλές περιπτώσεις το είδαμε αυτό και στο Άγιο Όρος το είδαμε και ο Άγιος Θεόδωρος είχε, λένε οι βιογράφοι του, κρυφές εργασίες όπως ήταν η προσευχή, ας πούμε, και εκεί έγινε, λέει, πολλά δάκρυα στο Θεό, αγάπης και μετανοίας, και αυτό το διαπίστωσαν μετά άλλοι μοναχοί και το κατέγραψαν ότι είχε κρυφή προσευχή και δάκρυα και κατάνοιξη και με μια ουράνια κατάσταση στην προσευχή, την οποία την έκρυβε από τους άλλους, τους αδελφούς του, τους μοναχούς. Επίσης πήρε ευλογία, μας λένε οι βιογράφοι του, ο Άγιος Θεόδωρος πήρε ευλογία από τον Άγιο Πλάτωνα, στα μοναστήρια που υπήρχαν εκεί τριγύρω και στο δικό του το μοναστήρι, είχαν αρχίσει, λέει, να μπαίνουν κάποια πράγματα μέσα στα μοναστήρια κοσμικά. Να έχουν οι μοναχοί δούλους, να έχουν οι μοναχοί κάποια ζώα ημιώνους, μουλάρια κλπ, κάποια ζώα περιτά και περιτά πράγματα. Και αυτό τρόποντινά σκανδαλίστηκε ο Άγιος Θεός. Λέει, εμείς τι τα χρειαζόμαστε, εμείς οι μοναχοί, τι τα θέλουμε αυτά τα πράγματα, τα περιτά πράγματα. Και παίρνει ευλογία λοιπόν από τον Άγιο Πλάτωνα, και επειδή ήδη είχε διακριθεί στην αρετή και τον εσέβονται όλοι, έδιωξε ό,τι περιττό υπήρχε στο δικό του το μοναστήρι και στα τριγύρω μοναστήρια. Και βρήκε πολλά πράγματα, έτσι, που ήταν άχρηστα για τους μοναχούς, άχρηστα. Σήμερα τώρα, αν ερχόταν ο Άγιος Θεόδωρος στο Άγιο Όρος, ας πούμε, τι θα έδιωχνε από εκεί μέσα από το Άγιο Όρος και τι θα κρατούσε στο Άγιο Όρος, έτσι. Εμείς οι μοναχοί τώρα, να έχοντας στο Άγιο Όρος τα αυτοκίνητα αυτά όλα τα, και που πολλές φορές σκανδαλίζουν αυτά τα αυτοκίνητα, πολυτελείας αυτοκίνητα, όλα αυτά τα κινητά, τους υπολογιστές και τα αυτά, τι σχέση μπορεί να έχουν με τη σωτηρία μας. Ό,τι λοιπόν δεν είχε σχέση με τη σωτηρία τους το έδιωξε από το μοναστήρι, και από το δικό του το μοναστήρι του Σακουδίωνος και από τα τριγύρω μοναστήρια. Και κάποιοι μοναχοί αντέδρασαν σε αυτό το σημείο. Κάποιοι άλλοι υπάκουσαν, γιατί το θεώρησαν ότι είχε δίκιο. Έτσι. Και έτσι λοιπόν το κατόρθωσε αυτό με την ευλογία λοιπόν του Αγίου Πλάτωνος, του γέροντός του, πήρε αυτή την ευλογία και αποδίωξε, λένε οι βιογράφοι του, από τα μοναστήρια ό,τι περιττό υπήρχε. Ό,τι περιττό υπήρχε. Και κρατήσανε μόνο τα αναγκαία οι πατέρες. Κρατήσανε μόνο τα αναγκαία. Τα αναγκαία είναι αυτά που χρειαζόμαστε για να συντηρηθούμε
Και έχει και κάποιους κανόνες, όταν φτάσουμε στους κανόνες του Αγίου Θεοδόρου, λέει εκεί κάποιους κανόνες, λέει, δεν θα θησαυρίσεις, λέει, στο μοναστήρι σου τίποτα, λέει, περιττό, δεν θα, χρήματα κλπ, κτήματα κλπ. Ό,τι περισσεύει, λέει, θα το μεταδίδεις στους φτωχούς. Δεν θα κρατάς τίποτα περιττό στο μοναστήρι. Να υπάρχει φτωχία στο μοναστήρι. Λένε, ο μοναχός, το τρίπτυχο του μοναχού έχει παρθενία, ακτιμοσύνη, έτσι. Να μην έχεις τίποτα δικό σου. Και υπακοή. Αυτά τα τρία πράγματα, το τρίπτυχο αυτό της μοναχικής αφιερώσεως, που όταν λείψει αυτό, η παρθενία, η ακτιμοσύνη και η υπακοή, βέβαια πάβει να υπάρχει και η μοναχική ζωή. Έδιωξε λοιπόν όλα τα περιττά που υπήρχαν και ήταν πολλά, λέει, αυτά που έδιωξε από τα μοναστήρια, από το δικό του μοναστήρι και από τα άλλα. Ακόμα, λέει, και δούλους είχαν οι μοναχοί. Τι να τους κάνουν τους δόλους τώρα οι μοναχοί, που αυτοί, ας πούμε, πρέπει να γίνονται δούλοι όλων των άλλων αδελφών τους και των άλλων ανθρώπων, να γίνονται δούλοι οι ίδιοι, έτσι. Είχαν κάποια μοναστήρια ακόμα και δούλους. Η δουλεία ακόμη δεν είχε καταργηθεί, έτσι, δεν είχε καταργηθεί η δουλεία ακόμη. Και αυτό πάλι ήταν ένα έργο το οποίο δεν αναφέρεται στα σημαντικά έργα του Αγίου, αλλά το έκανε αυτό πριν ακόμα αρχίσουν οι αγώνες για την πίστη. Επίσης, πριν αρχίσουν οι αγώνες για την πίστη, αδελφοί μου, πριν αρχίσουν οι αγώνες για την πίστη, εδέχθηκε καταρχάς το χάρισμα, το αξίωμα της ιεροσύνης. Ο Άγιος Πλάτων, που τον έβλεπε να προοδεύει στην πνευματική ζωή, τον θεώρησε κατάλληλο να τον κάνει ιερέα. Πάντα οι αδελφότητες έχουν κάποιους ιερείς, έτσι, οι αδελφότητες, οι μοναστικές αδελφότητες έχουν κάποιους ιερείς που λειτουργούν στους πατέρες, στους άλλους αδελφούς λειτουργούν λοιπόν, και έκρινε λοιπόν τον Άγιο Θεόδωρο να γίνει, ήταν κατάλληλος για να γίνει ιερέας. Ο Άγιος Θεόδωρος στην αρχή αρνήθηκε. Θεώρησε αυτό το αξίωμα πολύ μεγάλο και τον εαυτό του πολύ μικρό για να το δεχθεί. Πολύ αδύνατο. Έτσι αισθάνθηκε για την ιεροσύνη ο Άγιος Θεόδωρος και αρνήθηκε λοιπόν στην αρχή. Μετά όμως τον έπεισε ο Άγιος Πλάτων ότι είναι θέλημα Θεού αυτό να γίνει. Και τον έπεισε τον Άγιο Θεόδωρο. Μας έλεγε τότε ο Παπαεφρέμου Κατουνακιώτης, σε κάποια ομιλία του, εν πάση περιπτώσει, μας έλεγε ότι, από αυτά που θυμόμαστε έτσι, δεν τα σημειώναμε κιόλα, μας έλεγε λοιπόν ότι όταν θέλησαν και εμένα να με κάνουν ιερέα, αρνήθηκα, λέει, και εγώ. Στην αρχή, λέει, αρνήθηκα. Και μετά, λέει, έγινα ιερέας, λέει, για τον εξής λόγο, από ό,τι μας έλεγε τώρα ο πατήρ Εφραίμ. Έγινα ιερέας, λέει, γιατί είδα, λέει, ότι μέσα στο ιερό είχε μεγαλύτερη ησυχία παρά απ' έξω, λέει, που ήταν οι πατέρες όλοι οι μοναχοί. Είχε μεγαλύτερη ησυχία, λέει, μέσα. Και εκεί, λέει, θα μπορούσα να είχα πιο ησυχία να προσεύχομαι, να κάνω τα καθήκοντά μου εκεί, τα λειτουργικά μου καθήκοντα και τα υπόλοιπα. Και γι' αυτό, λέει, έτσι πίστηκα, λέει, από το γέροντα και αυτά, να γίνω ιερέας μόνο και μόνο, λέει, γιατί κατάλαβα, λέει, ότι μέσα στο ιερό, λέει, θα ήμουν μόνος μου εκεί, γιατί στα κελάκια εκεί που ήταν στα κατουνάκια κλπ. Δεν κάνανε, στα καθολικά των μονών που γίνονται συλλήτουργα κλπ. Ένας ιερέας που λειτουργούσε εκεί μέσα στο ιερό, οι άλλοι μοναχοί απ' έξω ψένανε κλπ. Όσοι υπήρχαν μοναχοί, και εκεί, λέει, είχα πιο μεγάλη ησυχία. Έτσι κατάλαβα, λέει, και έτσι δέχτηκε να γίνω μοναχός. Στην αρχή όμως αρνήθηκε και εκείνος. Και ο Άγιος Θεόδωρος λοιπόν αρνήθηκε στην αρχή να γίνει ιερέας, έτσι θεώρησε, λέει, ότι ήταν μεγάλο το βάρος αυτός και αυτός πολύ μικρός για να σηκώσει ο Άγιος. Τώρα κρίθηκε από τον Άγιο Πλάτων, από κάποιον Άγιο πριν τα γίνει ιερέας και θεωρεί ανίκανο τον εαυτό του. Βλέπετε λοιπόν, αδερφοί μου, και το λέει σε κάποια, όταν φτάσουμε εκεί στη διδασκαλία λοιπόν του Αγίου, όταν φτάσουμε στη διδασκαλία του Αγίου, λέει εκεί το εξής, λέει, αν κάποιος, λέει, τρέχει, λέει, προς τα αξιώματα, για να καταλάβει τα αξιώματα, έτσι, να τα κατακτήσει τα αξιώματα, την ιεροσύνη, το επισκοπικό αξίωμα, να γίνει δεσπότης, επίσκοπος, μητροπολίτης κλπ. Αν κάποιος τρέχει, λέει, θα γίνει, λέει, μισητός από τον Θεό, άμα τα αναζητεί κανείς τα αξιώματα, έτσι, τα θέλει τα αξιώματα. Θα γίνει, λέει, μισητός από τον Θεό και ούτε θα σώσει τους άλλους, ούτε θα σωθεί ο ίδιος. Ακούτε τι λένε οι Άγιοι. Αν κάποιος τρέχει, λέει, προς τα αξιώματα, τρέχει. Τώρα βλέπετε αυτούς που τριγυράνε στα γραφεία για να γίνουν δεσποτάδες κλπ. Προβάρουν, λέει, τα άμφια, λέει, πριν γίνουν δεσποτάδες, τα εγκόλπια της γύφτης και τα αυτά. Ένας που, λέει, μπορεί να έχει 10 στολές επισκόπο πριν γίνει επίσκοπος. Γιατί του έχει υποσχεθεί, ξέρω εγώ, είναι πρωτοσύγκυρος, είναι αυτά, γλύφει το δεσπότη, θα τον κάνει δεσπότη. Θέλει. Αν κάποιος, λέει, θέλει έτσι να πάρει το αξίωμα, το ωραίγεται όπως γράφει και το θέλει, θα γίνει, λέει, μισητός από το Θεό.
και ούτε θα σώσει τους άλλους, ούτε θα σωθεί ο ίδιος. Αν κάποιος όμως, λέει, κληθεί από τον Θεό και δεχθεί την προστασία είναι του ποιμνίου, προστάτης, έτσι ο Βοσκός είναι προστάτης του ποιμνίου, και δεχθεί, λέει, την προστασία, όχι την εξουσία, την εξουσία, τον μπαστούνα και τη μήτρα και όλα αυτά τα πράγματα, έτσι, αλλά την προστασία να δεχθεί, λέει, τότε, λέει, θα είναι, λέει, θεάρεστος αυτός και θα σώσει τους άλλους και θα σωθεί. Βλέπετε, πρέπει να μην κυνηγάμε την εξουσία, να μας κυνηγάει η εξουσία και εμείς να μην τη θέλουμε. Έτσι έκαναν οι Άγιοι. Έτσι έκαναν οι Άγιοι. Και τώρα όλα αυτά που βλέπουμε, τα αξιώματα, να τα θέλουν και να γράφουν, ας πούμε, οι εφημερίδες γράφουν ότι θα γίνει αυτός πατριάρχης, αυτός αρχιεπίσκοπος, πριν γίνει η εκλογή, έτσι. Τώρα, λέτε, και έχει φωτισμό. Τώρα οι δημοσιογράφοι έχουν φωτισμό από το Άγιο Πνεύμα. Ποιος θα γίνει πατριάρχης και ποιος θα γίνει αρχιεπίσκοπος εδώ και λοιπά, και ποιος θα γίνει μητροπολίτης σε μια χειρεύουσα μητρόπολη. Έτσι, όλοι αυτοί λοιπόν που κυνηγάνε οι μνηστήρες του θρόνου, οι μνηστήρες, όλοι αυτοί, λέει ο Άγιος, είναι μισητοί από το Θεό. Νομίζω ότι είναι κοσμικό το άξιμα. Έχει δύο μορφές το άξιμα. Το κοσμικό μέρος, την τιμή που αποδίδουμε στον επίσκοπο, εις τύπον Χριστού κλπ. Τον θυμιάζουμε, εις τύπον Χριστού, σαν να βλέπουμε τον Χριστό. Και το πνευματικό μέρος που είναι ο Σταυρός, που πρέπει να σταυρωθεί, να σώσει τους άλλους, να θυσιαστεί αυτός, να σωθούν οι άλλοι. Να γίνει αυτός κατάρα εις τύπον Χριστού, που ο Χριστός σταυρώθηκε για μας, αντί να σταυρωθούμε εμείς, σταυρώθηκε εκείνος για μας κλπ. Να σταυρωθεί λοιπόν και ο επίσκοπος για να σωθούν οι άλλοι. Είναι το πνευματικό μέρος αυτό που δεν το βλέπουν εδώ οι επίσκοποι, αυτό και βλέπουν το κοσμικό μέρος, μόνο την κοσμική δόξα κλπ. Την μπαστούνα, τα αυτά, σε ντύνουνε, σου βάζουν τα άφια, σε βγάζουν τα άφια, σε θυμιάζουν, σε κάνουν, σε δείχνουν. Όλα με την υπογραφή σου, με την εξουσία σου, με την εντολή σου γίνονται τα πάντα, οι ιερείς, ας πούμε, σε προσκυνάνε κλπ. Βλέπουν το κοσμικό λοιπόν μέρος και βλέπουν το πνευματικό και γι' αυτό γίνονται μισητοί από το Θεό, όπως λέει ο Άγιος. Αρνήθηκε λοιπόν στην αρχή να πάρει το αξίωμα της ιεροσύνης και μετά, όταν κατάλαβε και εκείνος και πίστηκε από τον Άγιο Πλάτωνα ότι ήταν θέλημα Θεού αυτό το πράγμα να γίνει ιερέας, δέχθηκε και πήγανε στην Κωνσταντινούπολη λοιπόν με τον Άγιο Πλάτωνα. Ήταν πατριάρχης τότε ο Άγιος Ταράσιος, βλέπετε, ο Άγιος Πλάτων τον προτείνει τον Άγιο Θεόδωρο να γίνει ιερέας και πάνε στην Κωνσταντινούπολη και είναι ο Άγιος, ο ένας Άγιος με τον άλλο Άγιο, έτσι. Πόσο αυτή ευλογημένη η συγκέντρωση αυτή των Αγίων Πατέρων που βρέθηκε εκεί στην Κωνσταντινούπολη, ο Άγιος Θεόδωρος, ο Άγιος Ταράσιος, ο Άγιος Πλάτων κλπ. Και χάρηκε λοιπόν και ο Άγιος Ταράσιος που είδε και άκουσε από τον Άγιο Πλάτωνα για τον Άγιο Θεόδωρο κλπ. Και τον εχειροτώνησε, τον έκανε ιερέα. Και από τότε, λέει ο Άγιος, λέει, ότι δεν είχε κάνει από άσκηση κλπ. Για να φτάσει, λέει, τον εαυτό του, λέει, κάπως να γίνει κάπως άξιος για την ιεροσύνη. Λένε οι βιογράφοι του, άρχισε να κάνει μεγαλύτερη άσκηση γιατί θεωρούσε τον εαυτό του ότι είναι για το αξίωμα της ιεροσύνης πολύ ανάξιος, πολύ ελλειπής για το αξίωμα της ιεροσύνης. Και να κλείσουμε με αυτό, είμαστε τώρα πριν από τους αγώνες του Αγίου για την πίστη, έτσι. Να κλείσουμε αυτό τη σημερινή μας συνάντηση και να πούμε το εξής, αδελφοί μου. Δέχθηκε και την ηγουμενία ενώ ζούσε ο Άγιος Πλάτων, ο γέροντας, ο πνευματικός πατέρας της Μονής του Σακουδίωνος, ζούσε και έγινε, ενώ ζούσε ο Άγιος Πλάτων, ηγούμενος ο Άγιος Θεόδωρος. Έβλεπε ο Άγιος Πλάτων λοιπόν την πρόοδο, την πνευματική του Αγίου Θεοδόρου και θεώρησε τώρα ο Άγιος, πώς σκέπτεται ο Άγιος, μια σκέψη ενός Αγίου να είχαμε, θα σωζόμαστε, αδελφοί μου. Λέει, εγώ να είμαι ηγούμενος, λέει, και να είναι ένας καλύτερος από μένα εδώ στην αδελφότητα. Και εγώ να κάνω τον ηγούμενο και να είναι κάποιος πιο πνευματικά ανεβασμένος από μένα. Έτσι σκέφτηκε ο Άγιος. Πώς σκέφτονται οι Άγιοι. Να παραιτηθώ εγώ και να γίνει αυτός, να καθοδηγεί αυτός τους αδελφούς. Έχει πιο μεγάλες ικανότητες από μένα. Είναι πιο προχωρημένος πνευματικά. Πώς εγώ θα βοηθήσω, θα καθοδηγήσω κάποιον ο οποίος είναι πιο μπροστά από μένα. Έτσι σκέφτηκε ο Άγιος. Και το πρότεινε αυτό στον Άγιο Θεόδωρο και βέβαια έκανε επανάσταση ο Άγιος Θεόδωρος, έτσι δεν ήθελε με κανέναν τρόπο. Και τότε αναφέρουν οι γεωγράφοι του, πήρε την ηγουμενία με ένα τέχνασμα του Αγίου Πλάτωνος. Οι Άγιοι βλέπετε κάνουν και τεχνάσματα, προσποιούνται και ο Χριστός μας προσποιήθηκε στην πορεία προς τους Εμαούς. Προσποιήθηκε ο Χριστός μας, προσποιήθηκε όταν τους είπε είσαστε ανόητοι και έτσι έπρεπε να γίνει στον Χριστό και άρχισε από τις προφητείες να τους λέει για τα πάθη του Χριστού, για την Ανάσταση κλπ. Όλα αυτά και φτάσανε στην Εμαούς
Και ο Χριστός ενώ για αυτούς είχε έρθει, για τον Λουκά και τον Κλεόπα, έτσι λέει. Προσεποιεί το λέει, ποροτέρω πορεύεστε, εγώ θα σας αφήσω το λέει και θα φύγω. Και παρεβιάσαντο αυτόν, μείνε με θυμόν, μείναν με θυμόν. Τον εξεβίασε ανθρωποτινά να μείνει μαζί τους, εδώ γι' αυτός είχε έρθει. Αλλά έκανε μια προσποίηση, λέει ότι θέλω να πάω παραπέρα, για να φανεί η διάθεσή τους, του Λουκά και του Κλεόπα. Προσποίηση, έκανε μια προσποίηση λοιπόν και Άγιος Πλάτων, τι έκανε, έκανε ότι είναι βαριά άρρωστος και ότι έφτασε στο τέλος του πεθαίνει. Αν υπήρχαν οι γιατροί τότε να κάνουν καρδιογραφήματα και όλα αυτά, εξετάσεις και όλα αυτά τα πράγματα, δεν υπήρχαν τίποτα. Έκανε τον άρρωστο, βαριά άρρωστο, έτοιμο θάνατο έτσι κλπ. Καλεί την αδερφότητα όλοι, παιδιά δεν είμαι καλά, τους λέει, πατέρες μου, αδερφοί μου κλπ. Τους δίνει οδηγίες λοιπόν ο Άγιος Πλάτων τι να κάνουν και πώς να βαδίσουν και πώς να πορευθούν στη συνέχεια και όλα αυτά τα πράγματα. Και μετά τους λέει ποιον θέλετε για ηγούμενο, λέει εδώ, λέει, γιατί εγώ λέει, φεύγω τώρα. Ήξερε βέβαια ότι όλοι εκτιμούσαν τον Άγιο Θεόδωρο. Το ήξερε αυτό, ήξερε την εκλογή που θα έκαναν οι πατέρες, η αδελφότητα όλοι. Και όλοι είπαν με μια φωνή τον Θεόδωρο. Και εκείνος το δέχτηκε σαν μια ευκαιρία τώρα ο Άγιος Πλάτων και του λέει: κοιτάξτε, σε θέλω αδελφότητα. Δεν μπορεί να κάνει σαν υπακόη στην αδελφότητα. Και έτσι αναγκάστηκε και δέχτηκε την ηγουμενία, ενώ ζούσε ο Άγιος Πλάτων. Έτσι ζούσε ο Άγιος Πλάτων. Είναι μεγάλη αρετή αυτό το πράγμα. Έτσι. Ο Άγιος Πλάτων είναι αγιότητα, είναι στοιχεία αγιότητας αυτά τα πράγματα. Ο Άγιος Πλάτων λοιπόν να δεχθεί να παραιτηθεί από γέροντας, έτσι, χάρη ενός νέου, μόνο που τότε ο Άγιος Θεός ήταν 35 χρονών όταν έγινε ηγούμενος. Είχε 13 χρόνια στο μοναστήρι, 22 χρονών πήγε, 35 χρονών ανέλαβε την ηγουμενία. Ο Άγιος Πλάτων ήταν μεγάλος στην ηλικία. Είχε προχωρήσει πολύ πνευματικά, βέβαια και το έβλεπε αυτό ο Άγιος Πλάτων. Άκουγε τους λογισμούς του, τον αγώνα του κλπ. Σαν πνευματικός πατέρας. Και παραιτήθηκε λοιπόν χάρη ενός νεότερου, αλλά πιο προχωρημένου στην αρετή. Αυτός είναι ο Άγιος. Όχι μόνο δεν ζητάει το αξίωμα να είμαι ηγούμενος και να είμαι αυτά τα πράγματα όλα κλπ. Αλλά του παραχωρεί έτσι με ευλογία, με πολύ ευχαρίστηση. Αυτό χάρη ενός άλλου που τον θεωρεί καλύτερο στην αρετή. Και δέχεται λοιπόν δια της βίας, αφού όλοι οι αδερφότητα είπανε τον Θεόδωρο θέλουμε. Έτσι, μετά βέβαια έκανε πως ανέρωσε ας πούμε ο Άγιος Πλάτων, ανάρρωσε από την αρρώστια του κλπ. Και είχε αναλάβει ο Άγιος Θεόδωρος να είναι ηγούμενος. Έτσι, και τον είχε γέροντά του λοιπόν τον Άγιο Πλάτων, τον είχε γέροντά του. Έτσι, τι κάνουν σήμερα οι επίσκοποι λοιπόν, οι επίσκοποι θέλουν να έχουν την μπαστούνα λοιπόν μέχρι το θάνατό τους. Γιατί άμα την αφήσουν την μπαστούνα θα τους πετάξουν σαν τα σκουπίδια, σαν τα σκυλιά, ας πούμε, σε μια γωνιά, ο καινούργιος που θα αναλάβει, έτσι, ο δεσπότης που θα ξανάρθει κλπ. Και θέλουν λοιπόν, έχουν τα μυαλά τους, δεν έχουν τα μυαλά τους, έχουν την υγεία τους, μπορούν να κάνουν τα καθήκοντά τους, τα πνευματικά, τα ιερατικά, τα μητροπολιτικά. Δεν μπορούν, την μπαστούνα θέλουν να την κρατάνε μέχρι να πεθάνουν. Αυτό είναι κατάντημα για την Εκκλησία, έτσι. Είναι ξεπεσμός, είναι πλάνη. Γιατί δεν έχουν πνευματικότητα οι άνθρωποι να παραιτηθούν, λοιπόν, να κοιτάξουν λίγο την ψυχή τους. Τα βάρη, αυτά που σαν επίσκοποι φορτώθηκαν να σώσουν όλες αυτές τις ψυχές και δεν ξέρουν ποιες είναι, ούτε το όνομά τους δεν ξέρουν. Που λέει, ο ποιημένο καλός λέει, τα πρώτα λέει τα καλή κατ' όνομα. Τα γνωρίζει όλα τα πρώτα, τα ο ποιημένος ο καλός, έτσι και αυτοί τώρα. Ποιο να ξέρουν τώρα μέσα στη Μητρόπολη της Λαρίσης, του Βόλου εδώ και λοιπά. Ποιο να ξέρουν, ποιο πρώτο να ξέρουν και ποιο. Μόνο τους κολλητούς τους κοντινούς τους έτσι. Να παραιτηθείς λοιπόν λίγο πριν όσο έχεις τα μυαλά σου για να κοιτάξεις την ψυχή σου. Όχι, δεν θέλουν αυτό το πράγμα οι επίσκοποι. Γιατί έγιναν για την εξουσία, για την μπαστούνα. Είναι άλλο το επισκοπικό αυτό αξίωμα, το κοσμικό και άλλο το σταυρικό. Έτσι, γίνεται λοιπόν ηγούμενος και ο Άγιος Θεόδωρος ως του δίτη στην αδελφότητα του Σακουδίωνος, πριν φτάσουν στη μονή του Στουδίου, έτσι. Με το τέχνασμα αυτό του Αγίου Πλάτωνος, αναγκάστηκε και εφόσον όλη η αδελφότητα τον προτίμησε για γέροντα και για ηγούμενο, το δέχεται αυτό δια της βίας και αρχίζει πάλι μεγαλύτερες ασκήσεις, να κοιτάει τους αδελφούς, να κοιτάει τα αυτά, έτσι, ναι. Είναι φοβερό πράγμα, αδελφοί μου, να αισθανθεί κανείς την ευθύνη των άλλων ψυχών. Είναι κάτι φοβερό. Κάποια στιγμή λοιπόν και εμείς εκεί στην αδελφότητα, είχαμε μια μικρή αδελφότητα στο Άγιο Όρος λοιπόν, έπρεπε να βγει ο γέροντας ας πούμε έξω γιατί ήταν άρρωστος ή πρέπει να πάει στους γιατρούς και να λείψει ένα χρονικό διάστημα μεγάλο και λέει σε μένα αυτό το ένιωσα τώρα και σας το λέω από εμπειρία. Από μια εμπειρία απλή όμως, δεν είναι τίποτα καμιά σοφία μεγάλη έτσι. Και μου λέει εσύ θα είσαι υπεύθυνος, ήταν καμιά 10 πατέρες τότε εκεί στο ένα κελάκι που είχαμε στο Άγιο Όρος
Θα φύγω εγώ, θα πάω στους γιατρούς και λοιπά, θα λείψω, δεν ξέρω πόσο καιρό θα λείψω. Κοιτάξτε, μην πάθει κάποιος πατέρας τίποτα, μην χαθεί, μην αυτός. Από όταν μ' άφησε εμένα υπεύθυνο εκεί, ήμουν ένας δεύτερος μετά το γέροντα. Εγώ εκεί δεν μπορούσα να κοιμηθώ το βράδυ. Τριγύρναγα σαν το λύκο στους διαδρόμους. Αυτά λέω. Μου σου πάθει κανένα τίποτα, μήπως αυτό. Και θα έρθει ο γέροντας πίσω και τι έγινε, τι έπαθε αυτός. Δεν μπορούσα και το θυμάμαι αυτό σαν μια έτσι αυτή τότε. Μια αναλαμπή ότι τριγύρναγα στους διαδρόμους. Όταν με πλησίαζε κάποιος πατέρας, έλεγα τώρα τι να του κάνω, πώς να τον εκπαιδεύσω, πώς να του κάνω έτσι, ας πούμε, αυτό να του κάνω ένα τέχνασμα, ένα αγώνισμα, ή να τον προσβάλλω, ή να τον κάνω, ή να τον δείξω αυτό, για να ταπεινωθεί, για να τον καλλιεργήσω, για αυτό. Είχα αυτή την ευθύνη και δεν μπορούσα να ησυχάσω. Όταν νιώσεις την ευθύνη, έτσι, την ευθύνη των ψυχών, της προστασίας, είσαι προστάτης, και ότι μια ψυχή να χαθεί, θα στήσεις από σένα βέβαια ο γέροντας, ο Θεός κατά επέκταση έτσι, μας στήσεις από τα χέρια μας. Το θυμάμαι αυτό σαν αυτό ότι δεν είχα ύπνο το βράδυ. Τριγύρνασα και να δω, σηκώθηκα χθες, κάνω τον κανόνα, είναι καλά, δεν είναι καλά, πώς πάνε, κλιματικά, όλα αυτά τα πράγματα. Μέχρι να γυρίσει ο γέροντας να απαλλαχθώ από την ευθύνη. Ναι, είναι φοβερό πράγμα, αδελφοί. Έτσι λοιπόν και ο Άγιος Θεόδωρος λοιπόν λένε οι βιογράφοι του, για να μπορέσει λοιπόν έτσι να νιώσει ότι είναι γέροντας κλπ. Έκανε πιο μεγάλες ασκήσεις μετά, πιο μεγάλα αυτά. Μήπως και γίνει λέει άξιος, αυτός που ήταν Άγιος ήδη από τότε έτσι, να γίνει άξιος λοιπόν για την προστασία. Έτσι. Ήταν η προστασία των αδελφών, η προστασία του ποιμνίου. Ο επίσκοπος λοιπόν είναι προστάτης του ποιμνίου. Έτσι. Δεν είναι αφέντης, δεν είναι σουλτάνος, δεν είναι μαχαραγιάς, όπως είναι σήμερα δεσποτές. Είναι ο προστάτης. Ο ηγούμενος λοιπόν στη μονή του είναι ο προστάτης του ποιμνίου, του μικρού ποιμνίου. Γιατί το μοναστήρι είναι και αυτό ένας τύπος της εκκλησίας. Το μοναστήρι είναι ένας τύπος της εκκλησίας. Ζουν κοινοβιακά οι πατέρες. Έχουν μια κεφαλή των ηγούμενων, των γέροντα κλπ. Είναι ένας τύπος, ένα σώμα λοιπόν της εκκλησίας. Ένας τύπος της εκκλησίας είναι το μοναστήρι. Αυτά λοιπόν για να πάμε μετά στην επόμενη συζήτηση που θα κάνουμε, να πάμε στα πρώτα αγωνίσματα για την πίστη του Αγίου. Έτσι, στα πρώτα αγωνίσματα του Αγίου Θεοδόρου για την πίστη. Έτσι, γιατί έχουμε πρώτα τη μιχιανική αίρεση για την πίστη λοιπόν. Να πάμε στις επόμενες αυτές που θα προβάλλουμε τον Άγιο. Και θέλω και το εξής να σας πω. Αυτό το βιβλίο που γράψαμε εδώ, πρέπει ας πούμε, φέτος, ας πούμε, που είναι τα 1200 χρόνια από την κοίμησή του, να εξαντληθεί τουλάχιστον. Τουλάχιστον αυτά που έχουμε τα βιβλία να τα δώσουμε στους ανθρώπους να ενημερωθούν για το βίο του Αγίου. Έτσι, να ενημερωθούν, να έχουμε και κάποιες υποσημειώσεις από κάτω, τι γίνεται σήμερα και τι γίνεται αυτά και όλα αυτά. Τι έκανε ο Άγιος, τι κάνουμε εμείς σήμερα, τι κάνουν οι μοναχοί σήμερα, τι έκανε ο Άγιος. Από αυτά τα παραδείγματα που βλέπουμε εκεί, τα μεταφέρουμε στη σημερινή εποχή. Να έχετε ανθρώπους που θέλουν να ενημερωθούν και λοιπά, όχι να τα δώσουμε έτσι όπου να είναι, να το πετάξουν στα σκουπίδια ή να το βάλουν στην αποθήκη. Να διαδοθούν. Είναι δύο αυτά τα βιβλία που έχουμε γράψει εξαιτίας του Αγίου Θεοδόρου, που έχει και ο σύλλογος την ονομασία του, έτσι. Ένα που είναι η βιογραφία του Αγίου, από τους βιογράφους του Αγίου, μετάφραση κάνουμε και με κάποιες υποσημειώσεις για τη σημερινή μας εποχή. Και ένα άλλο που λέμε η αντιμετώπιση της αιρέσεως του οικουμενισμού κατά τον Άγιο Θεοδόρο του Στουδίτη. Τι γινόταν τότε στην εποχή του, πώς αντιμετώπισε την αίρεση της οικονομαχίας και τις μηχανικές αιρέσεις και τι κάνουμε εμείς σήμερα στην αίρεση του οικουμενισμού. Είναι το μπλε το βιβλίο. Αυτά τα βιβλία πρέπει να τα προωθήσουμε λοιπόν, να έχουμε την αίσθηση αυτή, έστω να κάνουμε μια ιεραποστολή, μια πνευματική εργασία σε κάποιον που έχει όρεξη, κάτι να μάθει βαθύτερο, να φύγει από την νοητή Βαβυλώνα της αιρέσεως. Έχει κάποια διάθεση κάποιος, έτσι. Όταν δεν έχει διάθεση άλλο, δεν χρειάζεται να το πούμε τίποτα, γιατί μπορεί να το κάνουμε και κακό αντί για καλό. Όταν όμως κάποιος έχει διάθεση κάτι να μάθει, κάτι δεν πάει καλά, βλέπει ότι κάτι δεν πάει καλά, έτσι, και έχει διάθεση, να του δώσουμε κάποιο βιβλίο. Δωρεάν τα δίνουμε, έτσι, ιεραποστολικά τα δίνουμε. Μας τα χρηματοδότησαν κάποιοι άνθρωποι, τα βγάλαμε και δεν μπορούμε να τα πουλήσουμε, να πάρουμε, βγάλουμε χρήματα εμείς. Θα τα δώσουμε να τελειώσουν φέτος αυτά τα βιβλία που έχουμε, να κάνουμε άλλη έκδοση δυνατόν, άμα χρειαστεί. Όχι αυτά που έχουμε εκεί να σαπίζουν στις βιβλιοθήκες και να σκονίζονται και να πάνε και οι άνθρωποι να μένουν μέσα στο σκοτάδι του οικουμενισμού. Να έχουμε λοιπόν όλοι μας την έννοια αυτή, να ζητάμε βιβλία όταν κάποιος έχει διάθεση, να το δίνουμε τελείως δωρεάν ή να το αποστέλουμε και μακριά όταν χρειαστεί αυτό, να ενημερωθούν οι άνθρωποι τι γινόταν στην εποχή τότε του Αγίου, τι έκαναν οι χριστιανοί, οι λαϊκοί, οι μοναχοί, οι επίσκοποι κλπ. Οι Ορθόδοξοι, έτσι, και τι πρέπει να κάνουμε και εμείς σήμερα. Σε αντεπαραβολή. Λέμε το μπλε το βιβλίο που λέει πώς θα αντιμετωπιστεί η αίρεση του οικουμενισμού κατά τον Άγιο Θεόδωρο, και εδώ το καφέ αυτό βιβλίο που είναι η βιογραφία του σε μετάφραση με κάποιες υποσημειώσεις, μεταφέρουμε τα πράγματα στη σημερινή εποχή.
Αυτά πρέπει να έχει ο καθένας μας το χρέος, την υποχρέωση αυτή, το σεβασμό στον Άγιο, έτσι, να τα προωθήσουμε όσο μπορούμε σε ανθρώπους που έχουν διάθεση να φύγουν, είπαμε, από την Βαβυλώνα της Αιρέσεως, να τα προωθήσουμε ώστε να μην είναι στη βιβλιοθήκη μας, λοιπόν, και έχουμε και το βάρος αυτό ότι δεν κάνουμε τίποτα κι εμείς. Αυτά για τη σημερινή ημέρα. Πρέπει να σας πω ότι αύριο και μεθαύριο